Die Blausen, die Blätter. Genau, habe ich gesagt. Ja. Das ist beeindruckend, habe ich gesagt. Also blau ist Ephesus. Αν προσέξετε την τέταρτη χώρα που μας ακούει, παρόλο που έχει πάρα πολλούς ελληνικούς σταθμούς, και είναι η Αμερική. Νοέμβριο με Δεκέμβριο μπορέσαμε και πολλαπλασιάσαμε τους ακροατές μας στις Ινδίες. Ινδίες. Τώρα η Αίγυπτος πέφτει λίγο κάτω στη δεύτερη θέση, αλλά στη δεύτερη σειρά. Όχι. Ναι, γιατί μεγάλο ευχαριστώ για όλη την εκδήλωση, ευχαριστούμε τους καλεσμένους μας και συνεχίζουμε στο διπλανό. Αυτό που ήθελα να πει η ΕΕ και εγώ της είπα να το αφήσουμε, γιατί δεν έχουμε χρόνο, είναι ότι το Ήφεστος Radio θα είναι το μοναδικό ομογενειακό ραδιόφωνο που θα είναι στην Eurovision, στο Tel Aviv. Δεν υπάρχει άλλο ραδιόφωνο ομογενειακό. Και ότι κάθε μέρα στη ΡΙΚ της Κύπρου, το πρωί στο ραδιόφωνο και το μεσημέρι στην τηλεόραση, θα βγαίνουμε για να μιλάμε, να δώσουμε ειδήσεις για την Eurovision. Το είχαμε κάνει και στην Ουκρανία, αλλά μόνο στο τηλεόραση. Είσαι συνδεδεμένος με Ελλάδα, Κύπρο, Ρωσία και Σαν Μαρίνο, γιατί υπάρχουν Έλληνες συνεργάτες σε αυτές τις αποστολές. Αυτό το θεωρώ και στην Ισπανία. Ο Φωκάς ο Μαγελινός είναι και στην Ισπανία. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ευχαριστώ.